Αγαπητοί μου φίλες και φίλοι, χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη. Είμαι ο Θανάσης ο Μπούρας, ιατρός παθολόγος και δημοτικός σύμβουλος από το 1998. Τα τελευταία 4 χρόνια είμαι υπεύθυνος στον τομέα των κοινωνικών υπηρεσιών και της υγείας του Δήμου μας. Θέτω ξανά υποψηφιότητα μαζί με τον Δήμαρχο Ιατρό κύριο Κυριάκο Τσίρο, γιατί επιτελέσαμε σημαντικό έργο σε όλους τους τομείς και θέλουμε να το ολοκληρώσουμε. Ζητώ να με τιμήσετε με τη μία από τις 3 ψήφους για να έχω ισχυρή δύναμη και να ανταποκριθώ καλύτερα στις υποχρεώσεις έναντι του Δήμου και για να σας βοηθήσω στα δίκαια αιτήματά σας. Ήμουν και θα είμαι το άγρυπνο μάτι και το ευαίσθητο αυτί του Δήμου, δηλαδή ο δικός σας άνθρωπος. Θα δώσω τον καλύτερό μου εαυτό για το ωραίο μας γαλάτσι, γιατί έχει μέλλον και αξίζει.